στην υγειά μας ρε παιδιά. Γιώργο Στεφάνου, καλησπέρα Γιώργο μου. Καλησπέρα. Καλώς μας ήρθες. Ευχαριστώ πολύ. Εντάξει, εγώ δεν μπορώ να είμαι τόσο αυστηρός όσο ο Ηλίας, δεν το έχω κιόλας. Ξέρεις, Ηλία, είμαι λίγο πιο επίκης από σένα. Αλλά γνωρίζω τη Μελίνα, αλλά νιώθω ότι δεν την ξέρω. Νομίζω ότι κάθε μέρα αυτό που ήξερα μεγαλώνει ακόμα παραπάνω. Αλήθεια το λέω. Γνωρίζω τον άνθρωπο, την τραγουδίστρια, την ξέρουμε όλοι. Μια καινούργια φίλη, καθίσαμε μαζί σε μια επιτροπή μαζί, αρχίσαμε τραγούδια μαζί. Πέρα από αυτό όμως, το φως που είπες, εγώ θα μείνω εκεί, σε αυτό που είπες. Mm. Και το έχει, κοίταξε τώρα τα μάτια της πώς είναι. Σε βλέπω και φωτίζομαι. Βλέπω τους φίλους μου και φωτίζομαι, ρε παιδιά. Είμαστε πολύ τυχεροί για τη Μελίνα. Είμαστε πραγματικά πολύ τυχεροί. Ναι, το μωρό μου. Ναι, το μωρό μου. Λέω να πάμε να ετοιμαστεί ο κύριος Θεοφάνος, παρακαλώ. Να πάμε γιατί τα πράγματα είναι σοβαρά. Φέρτε κανένα πιάνο μέσα πρώτα. Πια, άμα είχαμε και πιάνο, έπαιζα κι εγώ. Γεια σου και από εδώ, Μελίνα. Τώρα το λέω το γεια σου, γιατί είναι τραγούδι του κορονοϊού τότε. Τις καραντίνες τότε. Ναι. Το έγραψα και ζήτησα από το διαδίκτυο να μου προτείνουν ποια τραγουδίστρια θέλω να το πει. Και ξαφνικά, που εγώ δεν τα πολύ πιστεύω κιόλας. Η Μελίνα ασχολείται με το ίντερνετ και τώρα έχεις γίνει πολύ καλύτερος από μένα. Και είχα 30.000 απαντήσεις από αυτό το πράγμα. Που θέλαν. Δεν ξέρω αν τους έβαλε. Δεν ξέρω. Έτσι τους έβαλε. Καμία σχέση. Πείτε, παιδιά. Όχι. Μας έβαλε. Α, ήσουν και εσύ μέσα σε αυτούς. Αλήθεια λες. 7 φορές με πήρε. Εντάξει. Το παίζουμε για το Λάκη τότε. Για το Λάκη. Μου είχε στείλει μήνυμα ο Λάκης τότε. Κατευθείαν με την πρώτη. Κατευθείαν με το που τάξω. Μου λέει Μελίνα, τι τραγουδάρα είναι αυτή. Είναι το πρώτο τραγούδι που ξεκίνησε τη συνεργασία μας. Έτσι ξεκινήσαμε. Γεια σου, πήρα απλά να δω τι κάνεις. Όχι, γιατί όπως πας θα με τρελάνεις. Πήρα απλά να μάθω νέα. Όχι, γιατί μου έχει λείψει η παρέα. Η δίκια σου, γεια σου. Πήρα να ακούσω τη φωνή σου. Όχι, ότι θα θέλα να μουν μαζί σου. Το τραγούδι μας να παίζει σε ένα ράδιο, στο τραπέζι και στον τοίχο. Η σκία σου, γεια σου. Στη φαντασία σου δεν είμαι αληθινή. Τόσο και να το παλεύω, πάντοτε γυρνάω εκεί. Μου μαθαίνεις όλα όσα ξέρει η καρδιά σου και το για σου. Μου το έμαθες εσύ. Σε πεθύμισα και λιώνω. Πήρα γιατί σε γυρεύω. Τον εαυτό μου κοροϊδεύω. Έχω κόλληση στο όνομα σου, γεια σου. Είμαι μες στη φαντασία. Και να το παλεύω πάντοτε
σου. Γεια σου. Και ξέρεις τι έπαθα, μαέστρο, τώρα. Αφού ήρθες στο στούντιο, λοιπόν, και τραγούδισε αυτό το μοντέρνο τραγούδι μαζί με τον Ηλία που κάνει την παραγωγή, λέγαμε τώρα αυτή είναι μοντέρνα τραγουδίστρια. Δηλαδή, μπες κάνουμε κάτι λαϊκό. Θα έπρεπε να κάνουμε κάτι λαϊκό. Τελικά είναι όλα η Μελίνα. Είναι και από την από εκεί πλευρά και από την από εδώ πλευρά. Δεν ξέρω τελικά αν υπάρχει πλευρά, υπάρχει μόνο τραγούδι, έτσι δεν είναι, μάλιστα, καλύτερα. Και το τραγούδι παίζει το ρόλο του. Μόνο το τραγούδι παίζει το ρόλο του, για να συμφωνήσω κι εγώ σε αυτό. Έχουμε ένα φίλο εκεί, καινούριο φίλο, τον Ματθαίο, τον Τσαχουρίδη. Θέλω να τον φωνάξουμε λίγο πάνω, παρακαλώ. Πολύ ευχαριστώ. Γιατί έγραψα ένα τραγούδι που δεν είναι και πάρα πολύ στο χρώμα το δικό μου, αλλά είναι στο χρώμα το δικό σου, οπότε έλα πάνω. Έλα, Ματθαίο μου. Πολύ ωραίο. Είναι κάτι άλλο, μάλιστα. Είναι η πρώτη φορά που ο Γιώργος ο Θεοφάνους έγραψε χωρίς να το καταλάβει ένα πολύ σπουδαίο
ποντιακό ομάλ. Και δεσμεύομαι κι εγώ και ο αδερφός μου να βάλουμε και ποντιακούς στίχους σε αυτό το τραγούδι. Να δείτε τι θα γίνει. Δεν ξέρω αν το έκανα χωρίς να το ξέρω, γιατί είμαστε λίγο συμπέθεροι. Αυτό πρέπει να το ξέρεις. Είμαστε. Ναι. Γιατί είμαστε συμπέθεροι. Για να δω αν ξέρετε τώρα. Κύπρος και Πόντος. Γιατί. Κύπρος, Πόντος και Κρήτη. Ρωτάω, γιατί. Εγώ ξέρω ότι φοράμε βράκα και οι δύο. Φίλε, ο Όμηρος ήταν Πόντιος, έτσι ήταν από τον Πόντο. Σαφώς. Λοιπόν, Πρίκα για την κόρη του έδωσε κάτι γραπτά που είχε στον πρώτο ποιητή μας που ήταν από την Κύπρο. Ο Εύκλος. Ήταν γαμπρός του. Οπότε θα σε λέω συμπέθερε από εδώ και πέρα. Τελείωσε και κλείσαμε. Συμπεθεριάσαμε. Έτσι και να μαθαίνουμε και λίγο. Συμπεθέρα. Πάμε. Να αυτό. Θεό. Ευχαριστούμε, Ματθαίο μας. Λοιπόν, στην Πεθέρα θα θυμώσεις άμα παίξω αυτό το πράγμα τώρα εγώ. Θα το παίξω το τραγούδι. Θέλω πάρα πολύ. Θα θυμώσεις πολύ όμως. Θα θυμώσω πάρα πολύ. Θα θυμώσεις πολύ. Μέσα μου έχω ένα θυμό σαν αλυσίδα στο λαιμό. Με θέλει σκλάβο. Κάνει κακό στο σ' αγαπώ. Πρέπει το λάθος μου αυτό να το προλάβω. Μέσα μου έχω ένα θύμο. Θα μ' οδηγήσει σε κρεμό. Δεν θα νικήσω. Είμασταν ίδιοι μια ζωή. Μα δεν αλλάξαμε μαζί, έκανες πίσω. Δεν είναι τρέλα ούτε μανία, δεν είναι παραλογισμός. Αυτό που νιώθω από την ώρα που γίνεις ξαφνικά καπνός. Έτσι όπως φεύγες σε μένα, ο φόβος βγήκε αληθινός. Ό,τι έχει μείνει από σένα είναι θυμός. Μέσα μου έχω ένα θυμό, ένα ανεξήγητο κενό που με πονάει. Ατίμο πράγμα η πληγή, βρίσκει μια ανάμνηση κρυφή και δεν περνάει. Μέσα μου έχω ένα θυμό που σε κρατά. Χτυπούσε μέχρι τη βραδιά που πες. Μόνο θυμός δεν είναι. Είναι αγάπη. Στίχους αυτό και στο προηγούμενο, το καινούργιο μας έγραψε ο Θάνος Παπα-Νικολάου. Θάνος Παπα-Νικολάου, βεβαίως. Να μην το ξεχνάμε. Πάμε να παίξουμε και ένα τραγούδι που έγραψα εγώ τους στίχους, όπως το πρώτο το «Γεια σου». Και όταν τη συνάντησα, φαντάζομαι ο μαέστρος εκεί ξέρει πολύ καλύτερα την κυρία αυτή από μένα. Αλλά εγώ έτρεμα μαέστρο όταν έκατσα δίπλα της. Και μου είπε, τραγούδα μου το κύμα να το μάθω. Λέω, εγώ να τραγουδάω στην Αλεξίου. Γίνεται αυτό. Δεν γίνεται αυτό.
Είμαστε πολύ τυχεροί πάντως που... Πολύ, πολύ. Εσύ πολύ περισσότερο, αλλά... Όλοι, όλοι. Με την αγάπη μας, τη Χαρούλα. Χαρούλα. Την αγάπη Χαρούλα. Μια ώρα μόνο να σε δω κι αυτό μου φτάνει να συνεχίσω την αδιάφορη ζωή μου, αφού δεν είσαι εδώ αγάπη μου μαζί μου. Μια λέξη μόνο να ξέρεις απλά τι κάνει, τι φέρνει πίσω, πως η δύναμη μου δίνει ελπίδες να σωθώ απ' του μυαλού τη δίνει. Το σώμα του στεριά μπροστά του βγάλε με. Μα αν αυτός μ' απαρνηθεί σε πέλαγο βαθύ ναυάγιο άσε με. Μα αν αυτός μ' απαρνηθεί σε πέλαγο βαθύ ναυάγιο άσε με. Μοναχά μέσα στο χρόνο να μου τη δώσεις την απόσταση να σβήσω, και ύστερα θες πάλι την πόρτα σου θα κλείσω. Μοιάζουν όλα απόψε σαν σκήνια από φόνο, θα με εξοντώσεις το ξέρω όπου και να πάω. Στο ρεύμα της καρδιάς απόψε προχωράω. Έλα κύμα πάρε με και μες στην αγκαλιά του πάλι βγάλε με. Έλα κύμα και να παγιώ άσε με. Σε πέλαγο βαθύ ναυάγιο άσε με. Μα αν αυτός μ' απαρνηθεί σε πέλαγο βαθύ ναυάγιο άσε με. Τι άλλο να πω για εκείνη, ξέρεις τι μπορώ να πω για εκείνη τώρα. Μα έχεις γράψει και εσύ όμως τον άμμο, τον άμμο. Μα μιλάς μπροστά στον Νικολόπουλο για μένα τώρα, ντροπή. Ντροπή και σε σένα και σε μένα. Σπουδαίος ο Γιώργος, σπουδαίος. Δεν να πει κανένα σου ξέ. Συγγνώμη, δηλαδή, εμείς είμαστε κομπάρσι, εδώ δεν πρέπει να διασκεδάσουμε. Δεν διασκεδάζεις αγόρι μου, εμείς. Συγκινούμε, όχι διασκεδάζω. Λοιπόν, αφιερωμένο στο μαέστρο εκεί, στο δάσκαλο εκεί. Επειδή εσύ το έκανες πρώτος από όλους μας και βοηθάς πάντα το καινούριο αίμα και εμείς μαθαίνουμε εσύ. Από σένα. Ε? Όλοι μας μαθαίνουμε από σας. Οπότε έχουμε ένα καινούριο παιδί τώρα. Ο κύριος είναι από το Κιλκής. Ο Γιάννης ο Γρόσης. Γεια σου Γιάννη. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Αγόρι μας. Καλησπέρα. Ο Γιάννης Γρόσης βέβαια μεγάλωσε στη Γερμανία. Με την κρίση έφυγε όλη η οικογένεια και τον φέραμε πίσω στο παιχνίδι που ήμασταν κριτές εμείς οι δύο και άλλοι δύο. Και το εσείς τον βγάλατε νικητή, έτσι. Καλησπέρα. Καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα και στο εξωτερικό, στο Μόναχο. Στο Μόναχο, στον Γκάρμι Σπάρτεν Κίρχεν. Εκεί. Στη θεία της Σούζη, που σε αγαπάει. Θα πρέπει να της αφιερώσουμε τραγούδι της κυρίας. Τι να πούμε για εκείνη. Να πούμε καινούργιο τραγούδι. Να πούμε καινούργιο τραγούδι που γράψαμε μαζί με τον Θάνο.
Θα καθίσει στο σπίρο. Έτσι. Χαιρομένο. Ευχαριστώ πολύ. Τι να πω για κύριε, τι να περιγράψω, τι να εξηγήσω, τι να θυμηθώ. Τι να πω για κύριε, όσο κι αν μιλήσω, θα την αδικήσω, ό,τι και να πω. Πού είναι, τι κάνει, πού πάει, ξέρει κανείς. Τις νύχτες με ποιον τις περνάει, ξέρει κανείς. Ξεχνάει, θυμάται, μακριά μου φοβάται. Τα φώτα όταν σβήνει, υπάρχω για εκείνη. Ξέρει κανείς, ξέρει κανείς. Τι να πω για εκείνη, τι να περιγράψω. Όσο και να κλάψω, μάλλον είναι αργά. Σύννεφο θα γίνω για να τη σκεπάσω. Νόμιζα θα σπάσω, μ' άντεξε καρδιά. Πού είναι, τι κάνει, που πάει, ξέρει κανείς. Τις νύχτες με ποιον τις περνάει, ξέρει κανείς. Ξεχνάει, θυμάται, μακριά μου φοβάται. Τα φώτα όταν σβήνει, υπάρχω για εκείνη. Ξέρει κανείς, ξέρει κανείς. Ξεχνάει, θυμάται, μακριά μου φοβάται. Τα φώτα όταν σβήνει, υπάρχω για εκείνη. Ξέρει κανείς, ξέρει κανείς. Τι να πω για εκείνη. Μπράβο. Μπράβο, Γιάννη. Μπράβο. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και ωραίο τραγούδι. Πολύ ωραίο τραγούδι. Να τον δοκιμάσουμε και λίγο πιο λαϊκά, μαέστρο. Μπορώ. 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 Ένα τραγούδι που έγραψε για τον Πασκάλι Ντερζή στην παρογή που κάναμε μαζί με τον Ήλιαν Βενέτο. Πάμε. Αγάπη μου, όλα καλά. Τι. Αγάπη μου, όλα καλά. Πάμε. Τι ωραίο τραγούδι. Ήρθε η στιγμή πάλι. Δώσε. Πρόσωπο αλλού και πλάτη, φταίει κάτι που δεν μιλάμε, δίχως χέρια πια ακουπάμε. Τα μεσημέρια κάνω πως κοιμάμαι. Μήπως και γι' αυτό το όνειρό σου, στο πλευρό σου εγώ. Ζητάω πιο πολλά. Είσαι εδώ κι είναι πάντα αυτό αρκετό. Και όσα δεν έχουμε πει μέσα από τη σιωπή, χρόνια τώρα φωνάζουν σαν αγαπώ. Αγώνα κοιτάμε,
τόσο μόνη τι κι αν νικάμε. Στο παιχνίδι αυτό πήγε τέρμα. Ψέμα θα σου πω. Δεν μιλάμε κι όλο με παρέστρι γυρνάμε. Σε φωτογραφίες χαμογελάμε. Κι όλοι γύρω εμάς έχουν σημάδι. Και μετά από το φλάς σκοτάδι. Αγάπη μου όλα καλά. Δεν ζητάω πιο πολλά. Είσαι εδώ κι είναι πάντα αυτό αρκετό. Και όσα δεν έχουμε πει μέσα από τη σιωπή, χρόνια τώρα φωνάζουν σαν το πω. Αγάπη μου όλα καλά. Δεν ζητάω πιο πολλά. Είσαι εδώ κι είναι πάντα αυτό αρκετό. Και όσα δεν έχουμε πει μέσα από τη σιωπή, χρόνια τώρα φωνάζουν σ' αγαπώ. Μπράβο Γιάννη. Μπράβο Γιάννη, μπράβο Γιάννη, μπράβο. Ευχαριστώ πολύ. Μπράβο Γιάννη, μπράβο. Ελένα, πολύ ωραία, εξαιρετικός. Την απαγόρη μου. Ο Γιάννης, την... πολύ ωραίος. Είμαι πολύ πολύ χαρούμενη, να ξέρεις. Ευχαριστώ που με κάλεσες σήμερα. Εγώ ευχαριστώ. Το Γιάννη τον έβλεπα καθ' όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού. Αυτό που αγαπώ πολύ στο Γιάννη είναι αυτή η σεμνότητα που έχει, η ταπεινότητα. Είναι ένα παιδί τόσο απλό, καθημερινό και δουλευταρά αυτή. Και αυτό που θέλω να εσύ είσαι πιο απλό από μένα, να ξέρεις. Είναι... Εσύ, γιατί το έχεις περάσει όλο αυτό. Α. Ακριβώς. Άκου, λοιπόν, έτσι όπως είσαι να συνεχίσεις. Σε αγαπώ πολύ, να ξέρεις και σου έχω πάντα όλα καλά. Σ' αγαπάει η Γλυκερία, λέει, σ' αγαπάει, έτσι λέει. Νομίζω ότι... Γιατί δεν ήρθε, έχουμε αφού μία αγάπη με τη Γλυκερία. Γιατί δεν ήρθε τότε. Δεν γίνεται ήρθε να μην έρθει η Γλυκερία. Γεια σου, αγάπη. Αγαπώ πολύ. Κι εγώ. Κι εγώ σ' αγαπώ πολύ. Καλησπέρα σας. Γεια σου, Γλυκερίκα μου. Χαίρομαι πάρα πολύ που σήμερα είμαι καλεσμένη εδώ σε μια εκπομπή αφιερωμένη στην αγαπημένη μου Μελίνα. Ένα κορίτσι φωτεινό. Φωτεινό. Την αγαπώ πάρα πολύ. Έχουμε μια σύνδεση. Υπέροχη σύνδεση, εσωτερική θα έλεγα εγώ, γιατί δεν βλέπομαστε κάθε μέρα. Αλλά αγαπιόμαστε, αγαπιόμαστε πάρα πολύ. Βαθιά και αληθινά. Είχαμε ένα πολύ σπουδαίο καλοκαίρι πέρσι, μια περιοδία γεμάτη με επιτυχημένες συναυλίες. Εγώ προσωπικά της εύχομαι, αν και έχει κάνει ήδη μια σπουδαία καριέρα, να συνεχίσει έτσι, δυναμικά, και να χαρίζει το φως της στον κόσμο. Μελίνα μου, σ' αγαπώ πάρα πολύ κι εγώ. Σ' αγαπώ πολύ, μαέστρο μου, και σένα. Πιο πολύ κανείς. Κανείς. Το ξέρω αυτό, το ξέρω. Πάμε να κάνουμε λίγο την ανατροπή, παρότι το πρωτοείπε με τον Κώστα Μακεδόνα, το κάνουμε γυναικείο τον ντουέτο σήμερα. Ωραία, πώς δεν το σκεφτήκατε πιο πριν. Τώρα. Κώστα μου, συγγνώμη, επειδή δεν ήρθες τώρα. Ναι, μικρή σπόντα για τον Κώστα. Εντάξει, φίλος είναι. Πάμε. Φτάσει εκεί που πιο πέρα σπάς. Είναι ο έρωτας τόσο δυνατός. Σήκωσες βουνά, σε λυγίζει αυτός. Σε λυγίζει αυτός.
σε λυγίζει αυτός. Σ' αγαπώ πολύ, πιο πολύ κανείς. Όποιος σ' αγαπά, δεν θα γίνει εμείς. Γιατί εμείς οι δυο, νίκαμε μπροστά. Παιδιά, κάθε deal που κλείνεται εδώ... Μεγάλη τιμή είναι αυτό που λες. Απαφταζούμε. Σε λίγο περισσότερη γλυκερία. Ναι, δεσμεύεστε. Το ακούσαμε όλοι.